Εδώ έχουμε τον εξοπλισμό, έχουμε βιητσέφωση που έχουν τα παιδιά. Κράνος και όλα τα συστήματα εδώ. Τι είναι Παπακωστή μου, δεν θα πετάξουμε? Α, ετοιμάσαι. Από το πράκι και το έχεις πάρει. Το κράνος, το πράκι. Λέιζερ βλέπω. Ναι, από το πράκι και το πήρε ένα. Σε αυτό είναι μπάτσι, τι θα πούνε. Τίποτα. Λοιπόν, Που κάνει το κράνος είναι κοντινό έτσι. είναι κράνος λέιζερ, έχει και δείξουμε. ακτίνες εδώ, ναι. Είναι ειδικού. Ειδικές οπές. Ναι, ειδικές οπές, όλα γενικώς. Εδώ βλέπουμε τους υποψήφιους αλεξιπτωτιστές. Ο Βασιλάκης εκεί πέρα βλέπω έχει μπει μέσα στα ρούχα, του κρυώνει. Λίγουμε τον εξοπλισμό. Εισάξιν απογειώσεως. Βλέπουμε τον Απόστολο, είναι έτοιμος να αποφασιστεί. Είναι ο instructor εδώ πέρα του συστήματος. Προσέχετε καλά, οι νέοι μαθητές, αυτά που θα δείτε να τα εκτελείτε. Ο αέρας είναι λίγο παραπάνω από ό,τι πρέπει, από ό,τι λένε τα παιδιά. Είναι να πετάξουμε εμείς, θα χρειαστεί λιγότερο αέρας. Βλέπουμε εδώ τη διαδικασία. Προσπαθεί να φουσκώσει το αλεξίπτωτο των εισαγωγικών. Και το φέρνει πάνω, όπως βλέπουμε πάνω του και είναι έτοιμος για την πτήση. Άντρας και αέρινος. Και εδώ βλέπουμε το δικό μας, το Παπακωστή, που είναι έτοιμος για την πτήση. Έχει πάρει σαν με 300 κιλά πάνω. Ούτε λογαριασμός θα ήταν. Για πες μας κάποιες δηλώσεις, κύριε Παπακωστή μας, πώς αισθάνεσαι τώρα που είστε έτοιμος να πετάξετε με τον αέρα, τον τάδε, με τα θερμόμετρα, με τα υγρασιόμετρα, με τα υψόμετρα, όλα εδώ. Κάθε πτήση είναι μια υπέροχη εμπειρία, αυτό είναι σίγουρο. Και παρόλο που μπορεί να πετάμε στο ίδιο μέρος πολλές φορές, κάθε πτήση είναι τελείως διαφορετική. Μάλιστα, για να το λες εσύ κάτι ξέρεις. Εδώ γύρισε το, έκανε το διαγώνιο. Εδώ φούσκωσε το αλεξίδωρο, το σηκώνει. Μια φουσκώσει. Βλέπουμε εδώ το αλεξίδωρο, τις κυψέλες που έχει. Να στα πάρω. Καλό ταξίδι! Ευχαριστώ.
Πήρε τα κουβαδάκια του και πάει στην άλλη παραλία. Είναι και ο Χάρης που δεν μπορεί, άμα δεν μιλήσει, μας σκότει εδώ πέρα. Πες μας κάτι, τι θα μας πεις? Να σε δω μετά που θα πετάς. Θέλω να σε δω να πετάς. Εγώ. Αυτό θα έλεγα και εγώ. Την άλλη φορά θα έρθω. Θα παίρνεις εσύ κάμερα εδώ. Σηκώνουμε το αλεξίπτωτο. Σας την κατέρα δεν είναι. Έφυγε και ο Κώστας. Ωραίος. Συγχαρητήρια, βάλα τα παλαμάκια. Για γύρνα από εδώ βρε, να μας πεις τι καιρό κάνει εκεί πάνω. Κάτσε από λεπτή πρώτα. Τώρα. Ρε πλάκα σε κάνω, πέντα εσύ, άσε τι λέμε εμείς. Τώρα τελείωσε, μην τον είδατε. Πέτα και εσύ μου, Ρε το DTM παίρνουνε, το παίρνουνε. Άσε σε βλέπει τώρα που κάτω τον κλέβεις, Το πάει κατευθείαν. Πλάτη να σου πει. Κάνει μια έτσι, κατεβαίνει κάτω και σε περιμένει. Από πού θα πας, από εδώ κάτω. Και εδώ βλέπουμε το Παπακοστή που έχει ήδη πετάξει. Δεν μπορούμε να γυρίσει το ρεύμα, να το πάρουμε από κοντά. Η μαγιά από ό,τι μάθαμε είναι ποιος θα πάει πιο ψηλά εδώ πέρα. Τι ήταν αυτό, παρήσακτος? Και εδώ από ό,τι μάθαμε η μαγιά είναι, λέει, αυτός που πετάει πιο ψηλά, αυτός είναι ο μάγκας. Εδώ βλέπουμε τον Απόστολο. Εδώ βλέπουμε τον Παπακοστή. Μαζί με τους άλλους εδώ. Εδώ βλέπουμε τους άλλους που περιμένουν. Γεια σου Βασιλάκη, θα ανέβεις στα ψηλά? Μπορεί, ας το μπορεί μας τώρα. Και οι υπόλοιποι εδώ. Εσένα ο νους στην κόντα, για όνομα. Δεν προσπαθούμε να προσγειωθεί το παλικάρι. Δεν θέλει, τι κάνει, κολμπά. Λοιπόν, βλέπουμε εδώ τι παίζει. Ο Παπακοστής το βλέπουμε ψηλά, πολύ ψηλά το παλικάρι το δικό μας. Εκεί, ο παλιός είναι αλλιώς. Δεν σε βλέπω. Όχι, τράβηξε με για τελευταία φορά γιατί δεν με ξαναδείς θα φύγω. Πού θα φέρει τώρα? Κοιτάξτε πλάνο, παιδιά. Τι βλέπετε, τίποτα περίεργο, δεν κατάλαβα. Ναι. Τι βλέπεις, δεν κατάλαβα. Βλέπει, φαίνεται την κάλτα σου, ναι. Και εγώ το τι μυρίζει. Τι μυρίζει, είναι το πόδι του Χάρη. Ο Πακοστής είχε ανέβει ψηλά στο Θεό. Πολύ ψηλά. Και σε μια φόρμα που θα έτσι πήγαινε δάχτυλο μέσα. Μαύρο.